Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και καλωσορίσατε στην εκπομπή UEFA Europa League και UEFA Conference League. Σε αυτή την εκπομπή θα δούμε πώς τα πήγαν την πορεία ουσιαστικά των δύο ελληνικών ομάδων που έχουν απομείνει στις ευρωπαϊκές διοργανώσεις. Μιλάω φυσικά για τον Παναθηναϊκό, ο οποίος αγωνίζεται στο UEFA Europa League, και μιλάω επίσης και για την ΑΕΚ, η οποία αγωνίζεται στο UEFA Conference League. Γι' αυτό έχουμε βάλει και αυτές τις δύο διοργανώσεις και δεν έχουμε συμπεριλάβει το Champions League. Πάμε αμέσως λοιπόν να ξεκινήσουμε αυτήν εδώ πέρα την εκπομπή, καθώς την προηγούμενη Πέμπτη και οι δύο ομάδες, και η ΑΕΚ και ο Παναθηναϊκός, αντιμετωπίσανε τις αντιπάλους τους. Η ΑΕΚ έξω στη Σλοβενία, ο Παναθηναϊκός στο ΟΑΚΑ στην Αθήνα, οπότε πάμε αμέσως στην πρώτη κάρτα για να τα δούμε. Γιατί και οι δύο ομάδες και οι δύο ελληνικές ομάδες είναι στους 16. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Ο Παναθηναϊκός αντιμετώπισε στο ΟΑΚΑ, όπως είπα και πριν, την 5η 12 Μαρτίου τη Real Betis και πέτυχε στο 86 από πέναλτι ένα γκολ, ενώ δοθήκαν και δύο κόκκινες κάρτες και οι δύο κόκκινες κάρτες ήταν δύο κίτρινες, δεν υπήρχε απευθείας κόκκινη, και η Real Betis έφαγε την κόκκινη κάρτα από το πέναλτι που δόθηκε δεύτερη κίτρινη στον παίκτη που απευλήθη. Τώρα, την άλλη Πέμπτη, 19 Μαρτίου, στην Ισπανία, ακριβώς μία εβδομάδα μετά το πρώτο μάτς στο ΟΑΚΑ, η Real Betis υποδέχεται τον Παναθηναϊκό στην Ισπανία. Η Real Betis πρέπει να πετύχει σίγουρα ένα γκολ και ένα δεύτερο. Ελπίζουμε όμως αυτό να μην γίνει, να μπορέσει ο Παναθηναϊκός να πάρει τη νίκη, γιατί κάθε νίκη των δύο αυτών, γιατί οι άλλες δύο έχουν αποκλειστεί, των δύο αυτών ελληνικών ομάδων, σημαίνει ότι η Ελλάδα δίνει πόντους μάλλον στην Ελλάδα, στην κατάταξη της UEFA, που αυτή τη στιγμή η Ελλάδα είναι 11η, και αν προσπεράσει την Τσεχία που είναι 10η, θα στέλνουμε, η Ελλάδα θα στέλνει στον Champions League δύο ομάδες, συγκεκριμένα η πρώτη που κατακτάει το πρωτάθλημα θα πηγαίνει απευθείας League Phase Champions League, όπως πήγε και φέτος ο Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός δεν πήγε για αυτόν τον λόγο, για την κατάταξη της UEFA, πήγε λόγω του Conference League και κάποιες διασταυρώσεις που έκαναν, που κατέκτησε το Conference League του 2024, και η δεύτερη ομάδα στο πρωτάθλημα θα πηγαίνει απευθείας, προκριματικά μάλλον, δεν θα πηγαίνει απευθείας σε Champions League, θα πηγαίνει απευθείας προκριματικά του Champions League. Οπότε έχουμε σίγουρα μία ομάδα ελληνική στο Champions League, παίζεται και η δεύτερη. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα πήγε η ΑΕΚ στη Σλοβενία. Τσιέλιε ΑΕΚ 0-4. Η ΑΕΚ είχε αντιμετωπίσει πιο παλιά στη League Phase το, όχι του Champions League, του Conference League, την είχε αντιμετωπίσει τη Τσιέλιε, είχε ιτηθεί τότε. Τώρα, όχι απλά δεν ιτήθηκε, αλλά πέτυχε και 4 γκολ την ίδια μέρα, 5η 12 Μαρτίου, και τώρα η ΑΕΚ υποδέχεται άνετη στην Allwyn πλέον. Η ΟΠΑΠ Arena δεν λέγεται πλέον ΟΠΑΠ Arena, λέγεται Allwyn Arena. Την 5η 19 Μαρτίου, αυτή τη φορά την υποδέχεται 8 παρατέταρτο, μια άνετη και γιορτινή Allwyn Arena. Περιμένει την Τσιέλιε για να της δείξει τι σημαίνει να έχεις πετύχει 4 γκολ εκτός έδρας και τι άμυνα μπορεί να κάνει η ΑΕΚ. Η ΑΕΚ πιστεύω ότι θα είναι σίγουρα στην επόμενη φάση. Δύσκολα η Τσιέλιε θα βάλει ένα γκολ. Ο Παναθηναϊκός χρειάζεται μεγάλη προσοχή. Είναι ένα γκολ που η Real Betis είναι καλή ομάδα. Δεν είναι άσχημη, όχι ότι η Τσιέλιε είναι, αλλά είναι μεγαλύτερη διαφορά. Ο Παναθηναϊκός χρειάζεται προσοχή, να προσέχει, μην φάει κάποιο γκολ, και αν μπορέσει να βάλει θα είναι ακόμη καλύτερο για να κλειδώσει την νίκη του και την ουσιαστικά το να συνεχίσει στην επόμενη φάση. Λοιπόν, αυτά είχα να πω.
Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και αυτήν εδώ πέρα την εκπομπή. Μην χάσετε ούτε το μάτσο του Παναθηναϊκού με την Real Betis στην Ισπανία στις 19 Μαρτίου, την Πέμπτη δηλαδή αυτή που μας έρχεται στις 10 η ώρα το βράδυ, και εννοείται μην χάσετε και το μάτς της ΑΕΚ με την Τζέλιε, Πέμπτη 19 Μαρτίου στις 8 παρατέταρτο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτήν εδώ πέρα την εκπομπή. Εμείς θα τα πούμε στην επόμενη μας εκπομπή. Καλό απόγευμα, καλή συνέχεια, γεια σας.